Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι. Πριν από λίγο καιρό είχα κάνει ένα βίντεο σχετικά με τους ασυρμάτους που βλέπω να χρησιμοποιούνται σε διάφορους επαγγελματικούς χώρους, όπως το τουρισμό, στα εστιατόρια κτλ. Και είχα αναφέρει τα PMR 446 προφανώς. Και είχε γίνει ένας μικρός χαμός με αυτό το βίντεο, γιατί έλεγα ότι οι ασύρματοι που χρησιμοποιούνται κατά κόρον είναι κυρίως παράνομοι. Και αυτό γιατί ο κόσμος αγοράζει ό,τι να είναι, τα μαγαζιά επίσης πουλάνε ό,τι να είναι. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Προφανώς ήταν ένα από τα βίντεο που είχε προκαλέσει διάφορα σχόλια. Πήρα αρκετές αρνητικές ψήφους, τα χεράκια που βάζουν στο YouTube. Όχι ότι με νοιάζει κιόλας εδώ μεταξύ, δεν μπορεί να το καταλάβετε ορισμένοι, αλλά δεν πειράζει. Και αυτό γιατί είπα απλά την αλήθεια. Όμως, αν θυμάμαι σωστά, σε ένα από τα σχόλια είχε υποθεί για ένα άλλο μηχάνημα, επίσης PMR 446, δηλαδή νόμιμο, και θα πούμε πάλι γιατί είναι νόμιμο το PMR 446, της Baofeng, το οποίο το βρήκα ενδιαφέρον για μια δυνατότητα που έχει, οφείλω να πω, και έτσι είπα να το δείξω και στο κανάλι, οπότε σήμερα θα δούμε ακόμα ένα PMR 446. Πολύ γρήγορα δύο λόγια για τα PMR. Σε όλες τις χώρες, αν δεν έχεις άδεια ραδιοερασιτέχνη, θεωρητικά δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα μηχάνημα σαν κι αυτό, έναν ασύρματο τέτοιου τύπου. Άσχετο το αν πολλούνται στα καταστήματα. Και τα αυτοκίνητα πολλούνται και τα όπλα πολλούνται, αλλά δεν μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις χωρίς άδεια ή δίπλωμα κτλ. Αυτό που μπορείς να κάνεις στις περισσότερες χώρες είναι να χρησιμοποιήσεις τις ελεύθερες μπάντες που έχει δώσει η κάθε χώρα για αυτόν τον λόγο. Παλιότερα θα έχετε ακούσει και εξακολουθούν να υπάρχουν τα CB, το Citizens Band δηλαδή, και εδώ να αναφέρω και έναν πολύ δυνατό σύλλογο που υπάρχει, τον Πασιχερά, ο οποίος ασχολείται και με τα PMR, όπως και με άλλες μοντέρνες τεχνολογίες. Ψάξτε τον. Πιθανότατα το χειμώνα σε κάποια συνάντηση του Πασιχερά θα με δείτε και εμένα εκεί. Πέρα από το CB όμως, το Citizens Band, υπάρχουν και άλλες συχνότητες ανάλογα τη χώρα. Στην Ευρώπη, στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες για την ακρίβεια, όχι σε όλες, έχουμε αυτό που λέμε PMR 446 και είναι οι συχνότητες UHF 446 MHz και κάτι ψηλά. Είναι συγκεκριμένα 16 κανάλια, τα οποία έχουν εκχωρηθεί για ελεύθερη χρήση από το κράτος και εκεί μπορείς να εκπέμψεις και να μιλήσεις με ασυρμάτους που είναι φτιαγμένους για αυτή τη συγκεκριμένη δουλειά, για PMR 446, όχι για οτιδήποτε άλλο. Στην Αμερική έχουν το FRS και το GMRS, αντίστοιχα δίκτυα που έχει δοθεί ελεύθερη χρήση από την Ελεγκτική Επιτροπή στην Αμερική. Αυτά λοιπόν πολύ γρήγορα για το PMR 446. Δεν θέλω να μπω σε άλλες λεπτομέρειες. Πραγματικά είναι ένα θέμα το οποίο θα βρείτε άπειρες πληροφορίες online, αν θέλετε να το ψάξετε φυσικά. Τι έχουμε λοιπόν εδώ? Αυτό ήρθε από τον Banggood και θα βρείτε link στην περιγραφή του βίντεο σε μια τιμή πραγματικά χώμα. Κοιτάξτε το. Αν ασχολείστε με εξωτερικές δραστηριότητες, κάνετε συχνά εκδρομές, έχετε κάποιο group, ίσως κάποιο περιπατητικό σύλλογο που δεν είναι οι άνθρωποι ραδιοερασιτέχνες, ψαράδες, κυνηγοί κτλ. Τώρα εντάξει, να μην ξαναπώ πάλι για την νομιμότητα. Είπαμε, δείτε το link στην περιγραφή γιατί πραγματικά η τιμή είναι πάρα πολύ χαμηλή και πιστεύω ότι αξίζει ακόμα και να το πάρετε για δώρο σε φίλους. Ας δούμε λοιπόν τι έχει μέσα το κουτί. Το συγκεκριμένο πακέτο έχει δύο μηχανήματα. Γι' αυτό λέω ξανά δείτε την τιμή. Το user manual, εντάξει, δεν ξέρω αν θα το χρειαστείτε, έχει κάποιες πληροφορίες, θα χρειαστείτε γυαλιά πρεσβειοποίας. Έχουμε τα δύο μηχανήματα, θα τα δούμε σε λίγο. Δύο belt clip, ένα καλώδιο φόρτισης, το οποίο είναι και αυτό split USB-C, δηλαδή φορτίζει ταυτόχρονα τους δύο ασυρμάτους, και δύο lanyard. Δεν είχε το συγκεκριμένο πακέτο μέσα φορτιστή, αν και πραγματικά με αυτή την τιμή, ειλικρινά, καρφάκι δεν μου καίγεται που δεν έχει φορτιστεί, πραγματικά είναι αστείο να το συζητάμε. Τα μηχανήματα. Τα συγκεκριμένα τα πήρα σε πορτοκαλί χρώμα γιατί ήθελα να ξεχωρίζουν, πράγμα σημαντικό σε κάποια έκτακτη ανάγκη, αλλά όπως θα δείτε online κυκλοφορεί και σε μαύρο, χακί, νομίζω και κάποιο άλλο χρώμα που δεν θυμάμαι. Προφανώς δική σας επιλογή αυτό, τίποτα σπουδαίο. Ένα εξαιρετικά απλό μηχάνημα, όπως βλέπετε μία αποσπόμενη κεραία, όπως οφείλουν να έχουν τα PMR 446, χαμηλή ισχύ, μισό watt περίπου όπως λέει η εταιρεία. Από κουμπιά τίποτα το φοβερό, 6 κουμπιά όλα και όλα, 2 στο πλάι.
το PTT και άλλο ένα εδώ κάτω. Θα δούμε και αυτά πώς λειτουργούν. Μια μικρή οθόνη, έναν φακό εδώ πάνω και στο πλάι έχουμε τη θύρα USB φόρτισης εδώ και εδώ έχουμε το κλασικό βίσμα Kenwood για κάποιο μικρομεγάφωνο. Πριν συνεχίσω, επειδή το βίσμα αυτό είναι γνωστό, τα συγκεκριμένα δεν επιδέχονται προγραμματισμού. Έρχονται προγραμματισμένα στα PMR446, στα 16 κανάλια που είναι επίσημα και δεν μπορείτε να κάνετε καμία αλλαγή σε αυτά. Δηλαδή, αν τα συνδέσετε σε κάποιο υπολογιστή, δεν υπάρχει πρόγραμμα για να τα διαχειριστεί. Και δεν χρειάζεται. Ακριβώς αυτή είναι και η ουσία του PMR446. Οπότε μιλάμε για ένα μηχάνημα το οποίο είναι ακριβώς εντός προδιαγραφών και δεν χρειάζεται κανενός είδους άδεια για να το χρησιμοποιήσετε στην Ελλάδα και στο μεγαλύτερο μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μια στιβαρή κατασκευή, δεν είναι πολύ μικρό, η αλήθεια είναι, έχει ένα αλφα μέγεθος. Μπορείτε να το δείτε εδώ σε σύγκριση με το UV5R Mini. Το οποίο όμως είναι πιο βαρύ, έτσι. Και το οποίο εξυπηρετεί φυσικά και άλλες ανάγκες και άλλους χρήστες. Εδώ έχουμε και ένα μεγάλο κενό για να πιαστεί το lanyard πιθανότατα ή κάποιο άλλο καραμπίνερ, ας πούμε, ή οτιδήποτε. Και μια που είμαστε εδώ, ας δούμε λίγο την μπαταρία. Η οποία είναι αυτή. Εδώ έχει ένα nylon κομματάκι το οποίο είναι κολλημένο στην μπαταρία για να μπορείτε να τη βγάζετε εύκολα. Είναι ένα pack, όπως βλέπετε, συγκεκριμένου τύπου. Θα εξηγήσω γιατί. Μπορείτε να δείτε εδώ είναι 1400 mAh, 3,7V, τα κλασικά, μπαταρία λιθίου κτλ. Έχει δύο terminals, ένα εδώ και ένα εδώ, διαγώνια. Επίσης υπάρχει λόγος που είναι έτσι. Και αυτό που μου φάνηκε τρομερά ενδιαφέρον για το συγκεκριμένο μηχάνημα, πέρα του ότι είναι PMR446 νόμιμο, όπως είπα πριν, είναι, όπως είπε και ο φίλος που έκανε το σχόλιο στο προηγούμενο βίντεο, ότι παίρνει και μπαταρίες ΑΑ. Πράγμα πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου για ένα μηχάνημα έκτακτης ανάγκης, που τα PMR446 είναι από τις πιο κοινές συχνότητες που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Μπορεί να είστε εκτός, να μην έχετε φορτίσει την μπαταρία. Οι ΑΑ μπαταρίες είναι από τις πιο κλασικές που υπάρχουν παντού. Δεν μιλάω καν για σακίδιο έκτακτης ανάγκης, που είναι από τα πρώτα πράγματα που βάζουμε σε ένα τέτοιο σακίδιο. Μπαταρίες ΑΑ και 3α. Οπότε ναι, αν χρειαστεί, πετάτε μέσα 3 μπαταρίες ΑΑ και είστε έτοιμους. Τουλάχιστον για την έκτακτη ανάγκη θα σας καλύψουν. Θα πω και κάτι ακόμα για την μπαταρία στο τέλος του βίντεο, ένα tip σχετικά με τη χρήση της, θα το δούμε μετά. Και ας δούμε τώρα πώς λειτουργεί το συγκεκριμένο μηχάνημα. Όπως είπα, έχουμε 16 PMR κανάλια προγραμματισμένα, δεν γίνονται αλλαγές. Τα κουμπιά στην όψη έχουμε μενού, πάνω κάτω που είναι για τη φωνή και για αλλαγή καναλιών, το monitor, scan και on-off που λέει πάνω και call. Θα τα δούμε όλα αυτά πώς λειτουργούν στη συνέχεια. Ας το ανοίξουμε. Εδώ είμαστε. Και όπως βλέπετε στο standby έχουμε το κανάλι PMR16. Τίποτα άλλο, δεν υπάρχει προγραμματισμένος κάποιος κωδικός μέσα. Είναι σκέτα το PMR16, το κλασικό κανάλι των PMR446. Και αν ανοίξω ας πούμε το 5R Mini, το ίδιο κανάλι, μπορώ πολύ απλά να μιλήσω. 1-2. Πολύ ωραία. Και το ανάποδο φυσικά. 1-2. Τεστ 1-2. Πολύ απλά, όπως βλέπετε, γιατί δεν έχουμε κάποιο υπότονο προγραμματισμένο μέσα, είναι απλά το PMR16 και στους δύο ασυρμάτους. Έχω δει πάρα πολλά σχόλια σε group στο Facebook, σε άλλα group ανθρώπων που έχουν αγοράσει μηχανήματα τέτοια και λένε «Μα δεν μπορώ να μιλήσω με το τάδε μηχάνημα που έχω παραδίπλα, ένα τελείως άσχετο». Δεν είναι συμβατό. Παιδιά, κοιτάξτε, ή είναι PMR446 και έχετε και τη σωστή συχνότητα στο δεύτερο μηχάνημα, ή όχι. Επίσης, αν έχετε κάποιο υπότονο, λογικό είναι να μην μπορεί να μιλήσει το ένα με το άλλο, αν δεν υπάρχουν σωστοί υπότονοι στο κανάλι. Και εδώ να κάνω άλλη μια μικρή παρένθεση για όσους δεν γνωρίζουν και τυχαίνει να βλέπουν αυτό το βίντεο, γιατί τους ενδιαφέρει να πάρουν ένα μηχάνημα που δεν χρειάζεται άδεια. Τι είναι αυτό που λέμε υπότονοι? Θα το δείτε σε πολλά site να το λένε ως κωδικούς privacy tones και ξέρω εγώ τι άλλο, και φυσικά δεν έχουν καμία σχέση με privacy tones, έτσι. Δεν
αποκρύπτουν τη συνομιλία σας από κανέναν. Δεν είναι encryption. Δεν είναι κρυπτογράφηση. Το encryption και η κρυπτογράφηση στους ασυρμάτους είναι κατά 99,9% στις χώρες παράνομο. Αυτό που κάνουν οι υπότονοι είναι στην ουσία να αποκόπτουν τον εξωτερικό θόρυβο από εσάς, έτσι ώστε να μην ακούτε εσείς παρεμβολές από άλλους και όχι το ανάποδο. Το να σας ακούσει μπορεί να σας ακούσει οποιοσδήποτε. Για παράδειγμα, ας πούμε έτσι πολύ χαριτωμένα ότι είναι δύο ορειβατικοί σύλλογοι, μικροί, σε ένα βουνό και έχουν κατά τύχη ασυρμάτους και οι δύο στο κανάλι 16. Αν δεν έχουν βάλει κάποιο υπότονο και αρχίσουν και μιλάνε μεταξύ τους, θα γίνει ένας χαμός. Θα μπερδευτούν ποιος μιλάει με ποιον, ποιος είσαι εσύ κτλ. Η σωστή χρήση είναι να υπάρχει ένας υπότονος συγκεκριμένος σε όλους τους ασυρμάτους της μίας ομάδας και ένας υπότονος συγκεκριμένος σε όλους τους ασυρμάτους της άλλης ομάδας. Έτσι ώστε ακόμα και αν είναι στο ίδιο κανάλι τυχαία, να μην ενοχλεί ο ένας τον άλλον και να μην ακούει ο ένας τον άλλον. Αν θέλει να ακούσει τον άλλον, φυσικά και μπορεί. Αλλά αν δεν θέλει, όπως είναι και το σωστό, οφείλεις να μιλάς στα μέλη της δικής σου ομάδας, τότε απλά θα βάλεις έναν υπότονο. Και το συγκεκριμένο μηχάνημα έχει τη δυνατότητα να έχει μέσα είτε αυτό που λέμε όσοι ασχολούνται με το ερασιτεχνισμό CTCSS κωδικούς, είτε DCS κωδικούς, δηλαδή είτε αναλογικούς είτε ψηφιακούς κωδικούς. Όσοι δεν ασχολούνται, δεν σας ενδιαφέρει, αυτό που σας νοιάζει είναι να ξέρετε ότι έχει μέσα στην ουσία συνολικά 155 διαφορετικούς κωδικούς από τους οποίους μπορείτε να επιλέξετε έναν και να τον βάλετε στα μηχανήματά σας έτσι ώστε να μην ακούτε εξωτερικές παρεμβολές. Αν τύχει τώρα και είστε σε κάποιο κανάλι και έχετε κωδικό και ακούστε κάποιον να μιλάει, θα πει ότι και αυτός έχει τον ίδιο κωδικό με εσάς, είναι στο ίδιο κανάλι και θα πρέπει να αποφασίσετε αν αυτός ή εσείς θα αλλάξετε κωδικό. Αυτό είναι όλο. Ή και κανάλι. Έτσι. Οπότε στην ουσία έχουμε 16 κανάλια με 155 κωδικούς. Μπορείτε να κάνετε τα μαθηματικά ή βάλτε το AI τέλος πάντων να σας κάνει τα μαθηματικά, να σας πει πόσους διαφορετικούς συνδυασμούς έχουμε στη διάθεσή μας. Πραγματικά είναι πάρα πολύ. Ας δούμε λοιπόν λίγο πώς λειτουργεί το συγκεκριμένο μηχάνημα. Να ξεκινήσουμε από τα απλά. Είπαμε εδώ PTT κουμπί. Το κάτω κουμπί εδώ κάτω είναι ο φακός. Εδώ. Ο οποίος με δεύτερο πάτημα έχει και strobe, χαμηλού τύπου strobe. Είναι για μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Αν το ενεργοποιήσετε και είστε κάπου νύχτα, ενδεχομένως κάποιος να δει αυτό το αναβόσβησμα, αν χρειαστείτε βοήθεια κτλ. Καλό είναι που υπάρχει. Και με παρατεταμένο πάτημα του συγκεκριμένου κουμπιού επίσης ενεργοποιούμε το alarm. Οι περισσότεροι ασύρματοι έχουν ένα alarm function. Θα δούμε μέσα στο μενού αργότερα πώς αλλάζει αυτό. Οπότε αν κρατήσω πατημένο το συγκεκριμένο κουμπί, αυτά λοιπόν από αυτό εδώ που είναι για το φακό και για το alarm, και ας δούμε τα υπόλοιπα που έχουμε εδώ. Τα βελάκια στη μέση είναι για το volume. Στο standby μπορείτε απλά να ανεβάσετε και να κατεβάσετε το volume όπως βλέπετε. Επειδή έχει ένα δυνατό και κάπως παράφωνο ηχείο, να το πω έτσι, δεν ξέρω, θα έλεγα να μην το ανεβάσετε πάνω από το 3, ίσως στο 2, και σε κλειστούς χώρους όπως είμαι εγώ τώρα θα το βάλω ακόμα χαμηλότερα στο 1. Εντάξει με αυτά τα δύο κουμπιά, προφανώς θα χρησιμοποιούμε και τη λειτουργία του μενού αργότερα. Εδώ έχουμε το monitor, όσοι γνωρίζουν από ασυρμάτους ξέρουν τι είναι. Ανοίγει τη συχνότητα για να ακούσουμε οτιδήποτε ακούγεται στη συχνότητα, ακόμα και αν κάποιος είναι αρκετά μακριά και δεν τον πιάνουμε αρκετά καλά. Το κουμπί scan εδώ και το on-off που έχει και κάποια άλλη λειτουργία. Το κουμπί του μενού είναι αυτό, το οποίο έχει και επίσης μια δεύτερη λειτουργία. Είναι για το κλείδωμα των κουμπιών του ασυρμάτου. Αν το κρατήσω παρατεταμένα θα δείτε ότι θα εμφανιστεί ένα εικονίδιο με μια κλειδαριά εδώ, που σημαίνει ότι έχει κλειδώσει κάποιες λειτουργίες από το μηχάνημα, όχι όλες. Και ας δούμε τώρα το πολύ απλό μενού που έχει, που δεν χρειάζεται να έχει και παραπάνω, έτσι να πω την αλήθεια. Θέλει μια εξοικείωση για να το λειτουργήσετε, αλλά πραγματικά είναι τόσο μικρό που είναι αστείο να το μάθει κανείς. Πατώντας μία φορά θα δούμε ότι αναβοσβήνει το νούμερο του καναλιού. Από εδώ μπορείτε να πάτε προφανώς στα υπόλοιπα 15 κανάλια που υπάρχουν. Ας γυρίσουμε τώρα στο 16. Και για να συνεχίσετε μέσα στο μενού, απλά συνεχίζετε και πατάτε το κουμπί του μενού. Αυτό είναι όλο. Δηλαδή, πατώντας το ξανά, εμφανίζεται η επόμενη λειτουργία. Όπως βλέπετε εδώ λέει off. Αν πατήσω τα βελάκια, αρχίζει και αναβοσβήνει κάτι που λέει CT. Και ξανά DC. Και ξαναγυρίζουμε στο off.
Τώρα, εδώ είναι τα subtones που σας είπα, οι υπότονοι, CTCSS και DCS. Αν είμαι στο CD και πατήσω πάλι το μενού, αρχίζει και μετράει, είναι στον υπότονο 1 και θα πάει μέχρι τον υπότονο 50. Αν πάω στο DCS, ξεκινάει πάλι από τον υπότονο DCS 1 και πάει μέχρι τον 105. Οπότε γι' αυτό σας είπα ότι στην ουσία έχουμε 155 υπότονους για να διαλέξουμε. Ας το βάλουμε αυτή τη στιγμή στο off, χωρίς υπότονο δηλαδή, και συνεχίζοντας να πατάμε το κουμπί μενού, πάμε στην επόμενη λειτουργία, η οποία είναι το Vox. Προφανώς ένα τέτοιο απλό μηχάνημα έχει και Vox. Εντάξει, αν εδώ το βλέπετε να βοσβήνει, είναι στο off, μπορούμε να το βάλουμε στο on πατώντας και το volume που θέλουμε για να γίνει το activate, αλλά προς το παρόν θα το αφήσουμε στο off. Το Vox είναι η πολύ απλή λειτουργία του, όπως το λένε οι περισσότεροι, baby monitor. Δεν χρειάζεται να πατήσετε το κουμπί στο πλάι για να μιλήσετε. Ενεργοποιείται με τη φωνή, το volume της οποίας θα το επιλέξετε μέσα από το μενού και μόλις λάβει ήχο αρχίζει και εκπέμπει αυτόματα ό,τι ακούει στους υπόλοιπους στο ίδιο κανάλι. Λίγο προσοχή με αυτό, γιατί έχει τύχει ακόμα και σε repeater, για όσους ασχολούνται με το αεραστεχνισμό, να έχει ανοίξει κάποιος το Vox και να τον ακούμε σε όλη την Ελλάδα. Αλλά τέλος πάντων. Οπότε λίγο προσοχή με αυτή τη λειτουργία. Ας δούμε στη συνέχεια του μενού τι έχουμε. Είπαμε είναι το επόμενο, είναι το Vox. Μετά πάμε σε αυτό που λέει Calling Tunes. Εδώ εμφανίζει ένα C-α και αν επιλέξουμε εδώ κάποιο, βλέπετε ότι ακούγεται ένας ήχος σαν τηλέφωνο. Θα το αφήσω προς το παρόν. Τι είναι τα calling tunes, απλά να το αναφέρω, δεν πιστεύω ότι είναι κάτι χρήσιμο, αλλά μιας που το έχει εδώ να εξηγήσω τι είναι, γιατί θέλω να εξηγήσω όλο το μενού. Στην ουσία αφορά τα μέλη μιας ομάδας. Αν έχετε κάποια ομάδα και είστε ο επικεφαλής, ας πούμε, ή θέλετε να ειδοποιήσετε τους άλλους χωρίς να μιλήσετε, ή ακόμα και αν θέλετε να βγάλετε μια ανακοίνωση πριν τη βγάλετε, για να τους ενημερώσετε ότι κάτι συμβαίνει, θέλω να σας μιλήσω, μπορείτε να ορίσετε ένα από τα 10 calling tunes που έχει εδώ μέσα, έτσι ώστε μόλις πατήσετε το κουμπί εδώ on-off μία φορά, έτσι, τώρα δεν έχουμε ορίσει κάποιο calling tune, γι' αυτό δεν γίνεται τίποτα, θα αρχίσει να εκπέμπει ο ασύρματος το calling tune που έχετε διαλέξει σε όλους τους υπόλοιπους στο ίδιο κανάλι για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Οπότε μετά μπορείτε να μιλήσετε αφού τους έχετε ειδοποιήσει. Αυτή είναι η λειτουργία των calling tunes, τίποτα περισσότερο. Ίσως φανεί χρήσιμο σε κάποιους, ok, και πάλι προσοχή στο να μην ενοχλούμε τους άλλους γύρω μας. Συνεχίζουμε λοιπόν στο μενού, να δούμε τι έχει μετά το calling tunes. Εδώ είναι το alarm, το οποίο έχει 3 modes. Εδώ γράφει 1, το είχα εγώ, 2 και off, έτσι. Θα το βάλω πάλι στο 1 και θα συνεχίσω για να βγει από το μενού. Τι είναι τα 3 modes του alarm? Το ένα είναι local alarm, δηλαδή κρατάω πατημένο το κουμπί, ενεργοποιείται η σιρήνα και το λεντάκι εδώ πέρα που αναβοσβήνει, αλλά αυτό δεν εκπέμπεται σε κανέναν. Είναι τοπικό. Ακούγεται μόνο γύρω μου, όπου φτάνει το μεγάφωνο του ασυρμάτου. Αυτό είναι όλο. Αν το βάλω στο 2, σημαίνει το ίδιο, μόνο που αυτή τη φορά μεταδίδεται επίσης στη συχνότητα που είναι ορισμένη στο κανάλι που έχουμε. Και όποιος ακούει σε εκείνη τη συχνότητα θα αρχίσει να ακούει τον ήχο της σιρήνας. Επίσης, σημαντικό feature για περιπτώσεις ανάγκης, αλλά και πάλι με τη δέουσα προσοχή. Προς το παρόν το έχω αφήσει στο τοπικό alarm. Ας συνεχίσουμε να δούμε τι έχει στο μενού. Λοιπόν, επόμενο, beep. Δεν είναι τίποτα, αν θέλετε να ακούτε beep στα κουμπιά ή όχι. Εγώ το έχω στο off, τώρα το άφησα στο on. Επόμενο, Roger Beep. Επίσης, on-off, το γνωρίζετε, είναι ο ήχος Roger Beep στο τέλος της ομιλίας μας. Συνήθως τον αφήνουμε κλειστό. Κάποιοι το θέλουν ανοιχτό, και εμένα δεν με χαλάει να σας πω την αλήθεια, αλλά η νόρμα είναι να τον κλείνουμε. Θεωρείται κάπως ενοχλητικός, άγνωστο πώς προέκυψε αυτό, να σας πω την αλήθεια. Εδώ θα πω και ένα πείραγμα που λέω συνήθως στους φίλους μου τους αδερεστέχνες. Ολόκληρη NASA, όταν πήγαν οι άλλοι στο φεγγάρι, το Roger Beep το είχε ανοιχτό, αλλά εμείς το θέλουμε κλειστό. Τέλος πάντων, λοιπόν, με το hi-hi που λέμε. Συνεχίζουμε. Μετά το Roger Beep, εδώ εμφανίζεται ένα μεγάλο off και ένα DU από κάτω.
Και είναι μια λειτουργία που, να σας πω την μαύρη αλήθεια, με εξέπληξε. Γιατί δεν περίμενα να την έχει ένα μηχάνημα σαν κι αυτό. Ένα μηχάνημα το οποίο θεωρείται της πλάκας εντός εισαγωγικών, δεν είναι της πλάκας. Είναι ακριβώς ότι πρέπει να είναι ένα PMR446 και πραγματικά δεν περίμενα να έχει αυτή τη λειτουργία. Έχει dual watch. Για όσους γνωρίζουν από ασυρμάτους, αυτό σημαίνει ότι μπορεί να παρακολουθεί δύο κανάλια ταυτόχρονα, εναλλάσσοντας μεταξύ των δύο. Κάτι που κάνουν όλα τα μηχανήματα που έχουν dual watch στο κάτω-κάτω, όπως και αυτό ακόμα. Έτσι, δεν έχουν όλα διπλούς δέκτες. Η πλειονότητα δεν έχει διπλούς δέκτες. Απλά εναλλάσσονται μεταξύ των δύο καναλιών πολύ γρήγορα και εμείς δεν το καταλαβαίνουμε. Ειλικρινά δεν περίμενα να το έχει αυτό. Είναι ένα feature που το έχουν άλλα μηχανήματα, όπως αυτό εδώ ας πούμε. Και είναι τρομερά ενδιαφέρον γιατί μπορείτε να παρακολουθείτε δύο κανάλια ταυτόχρονα. Όπως θα δείτε, αν το ενεργοποιήσω εδώ, ας βάλουμε σαν δεύτερο το κανάλι 1. Μπορείτε να επιλέξετε και υπότονο επίσης. Και τώρα που ενεργοποιήθηκε, βλέπετε ότι εναλλάσσεται μεταξύ του 16 και του 1. Οπότε, αν γίνει κάποια εκπομπή σε ένα από τα δύο, θα το πιάσει. Να το. Και θα μπορέσουμε να τα ακούσουμε και να απαντήσουμε σε όποιον μας καλεί εκεί ή ό,τι άλλο χρειαστεί. Τώρα, για να βγούμε από το mode αυτό, εφόσον το έχουμε ενεργοποιήσει, γιατί βλέπετε ότι τώρα δεν μπορώ να μπω στο μενού, ας πούμε, απλά πατάτε το πλήκτρο Scan εδώ κάτω με το Z και επανέρχεται στην κανονική του λειτουργία που είναι το main channel που είχαμε ορίσει στην αρχή. Αυτό είναι όλο. Πραγματικά πολύ ενδιαφέρον, δηλαδή για αυτό το μηχάνημα και για το κόστος που έχει, σε καμία περίπτωση δεν περίμενα να δω dual watch μέσα, έτσι, το αναφέρω απλά. Προφανώς και είναι μια λειτουργία η οποία θα φάει και από την μπαταρία σας, έτσι να το πω και αυτό, αλλά είναι αναμενόμενο. Νομίζω ότι έχουμε τελειώσει και με το μενού, για να δω. Ναι, επιστρέφουμε στην αρχική οθόνη, standby, στο κανάλι 16. Τα υπόλοιπα πλήκτρα είπαμε το monitor, το scan, ok, έχει scan function, το πατάμε και αρχίζει και γυρίζει όλα τα 16 κανάλια το ένα μετά το άλλο και αν λάβει κάποια εκπομπή όταν είμαστε στο κανάλι που πρέπει θα τη λάβει και θα την ακούσουμε και κατόπιν θα συνεχίσει πάλι το σκανάρισμα στα 16 κανάλια που έχει προγραμματισμένα. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτά είχα να πω για το συγκεκριμένο μηχάνημα. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό και ταυτόχρονα πάρα πολύ χρήσιμο. Ένα σωστό, νόμιμο PMR446 μηχάνημα, το οποίο έχει και κάποιες εξτρά δυνατότητες και πραγματικά τιμή πάρα πολύ χαμηλή. Να θυμίσω ότι παίρνει και ΑΑ μπαταρίες σε περίπτωση ανάγκης και μια που αναφέρω αυτό για τις μπαταρίες, να πω και ένα tip το οποίο είναι πολύ σημαντικό για όσους ενδιαφέρονται ή έχουν ήδη αυτό το μηχάνημα. Όταν το κλείνουμε δεν σβήνει εντελώς εσωτερικά. Κρατάει κάποια κυκλώματα αναμένα. Για παράδειγμα, τώρα όπως βλέπετε το έχω σβήσει. Αν πατήσω το κουμπί του φακού θα δείτε ότι θα ενεργοποιηθεί. Κάτι το οποίο λογικά δεν θα έπρεπε να συμβαίνει. Όμως μπορούν να το έχουν κάνει επίτηδες, να είναι σαν feature αυτό το πράγμα. Δεν γνωρίζω. Συμβαίνει παρόλα αυτά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το φακό όταν είναι κλειστό το μηχάνημα και δεν ακούτε. Εντάξει, μπορεί να είναι χρήσιμο. Δεν θέλετε να ακούγεται τίποτα. Μπορεί να χρειάζεται όμως ένα φακό έκτακτης ανάγκης. Το κλείνετε. Αυτό σημαίνει όμως ότι το ασύρματος εσωτερικά δεν έχει σβήσει εντελώς. Κάποια κυκλώματα του είναι ακόμα ενεργοποιημένα. Όχι όλα, αλλά κάποια είναι. Και αυτό έχει σαν επίπτωση ότι η μπαταρία κάποια στιγμή θα εξαντληθεί, ακόμα και αν είναι σβηστός. Οπότε, αν έχει αυτό το μηχάνημα και το έχετε για μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, φορτίστε τις μπαταρίες και ή βγάλτε τη και βάλτε σε ένα σακουλάκι μαζί με τον ασύρματο, ή ακόμα καλύτερα μπορείτε να κάνετε αυτό που είχε και το μηχάνημα όταν έφτασε. Αν το αγοράσετε θα το δείτε. Εδώ στον πάνω πόλο της μπαταρίας είχε ένα νάιλον αυτοκόλλητο, οπότε δεν έκανε επαφή η μπαταρία στην ουσία, ακόμα και μέσα που ήταν, και άρα δεν υπήρχε θέμα στο να εξαντληθεί. Άρα τι κάνετε, τη φορτίζετε, βάζετε ένα νάιλον κομματάκι εκεί πέρα, το κλείνετε και το αποθηκεύετε. Αυτό είναι όλο. Όταν χρειαστεί να το χρησιμοποιήσετε, ανοίγετε την μπαταρία, βγάζετε τον nylon και είστε έτοιμος. Το λέω αυτό και το τονίζω γιατί πιστεύω ότι είναι ένα θέμα σημαντικό για μια μακροχρόνια αποθήκευση του συγκεκριμένου μηχανήματος. Αυτά λοιπόν για το F22, τον PMR446, που ήρθε από το online κατάστημα Banggood. Το γνωρίζετε όλοι, ακόμα ένα κινέζικο κατάστημα. Δείτε το link στην περιγραφή για τη τιμή που προσφέρει το Banggood. Αν το έχετε και το χρησιμοποιείτε, πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια, με ενδιαφέρει. Θέλω να μαθαίνω εμπειρίες χρήσης, γιατί από εκεί μπορούν να βγουν και χρήσιμα συμπεράσματα. Για μια ακόμη φορά, ευχαριστώ αν είδατε το βίντεο.
κάντε subscribe στο κανάλι και τα λέμε την επόμενη φορά.